Πάμε να περάσουμε μαζί μια συναρπαστικότατη ημέρα. Όχι, πλάκα κάνω. Είναι μια συνηθισμένη ημέρα που θα πάμε να ανοίξουμε το μαγαζί, να περιμένουμε τους προμηθευτές μας, να κάνουμε τις δουλειές και να ανοίξουμε ραβασάκια που έχουν έρθει για να τα πληρώσουμε. Γιατί κάθε μέρα αυτό γίνεται. Δεν έχει καμία σημασία που το μαγαζί ανοίγει στις 6 ώρα το απόγευμα, γιατί εμείς πρέπει να είμαστε εκεί από το πρωί για να κάνουμε αυτές τις δουλειές που δεν μπορούν να γίνουν το απόγευμα. Σήμερα φτιάξαμε κάποιες καρέκλες να τις βιδώσουμε καλύτερα, στοκάραμε κάποια σημεία και γενικά κάναμε και άλλες δουλειές και άλλες παραλαβές, οπότε σιγά σιγά ήρθε η ώρα να ανοίξουμε κανονικά το μαγαζί. Έχει αρκετή δουλειά στο άνοιγμα, οπότε δεν πρόλαβα να τραβήξω κάτι και ήρθε η Ελένη να μας σώσει και μας έφερε και τα κουφέτα, γιατί είχε ένα γάμο, οπότε τα καταβρόχθησα όλα, πήρα αρκετή ενέργεια και ξεκίνησα να φτιάχνω τις παραγγελίες. Και αυτό εδώ είναι το περίεργο σάντουιτς της ημέρας που θα ανέβει σε λίγο και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά τα σάντουιτς. Πραγματικά ώρες νομίζω ότι τα θέλετε επίτηδες και όχι ότι επειδή δεν θέλετε να τα φάτε, αλλά όπως και να έχει σας ευχαριστώ. Εδώ καθαρίζουμε και ήρθε η ώρα να πάμε σπίτι. Bye!